ένα μεγάλο κατηγορό, ένα τεράστιο κατηγορό για όλους. Όλους αυτούς που οδήγησαν, τι οδήγησαν. Το οδήγησαν είναι πολύ ελαφρύ λέξη. Αυτό το λαό να ζει καταστάσεις που δυστυχώς δεν του αξίζουν. Δεν έχω καμία απέτηση από τον καθημερινό άνθρωπο να βγει στον δρόμο, να αρπάξει ό,τι βρει μπροστά του και να αρχίσει να κάνει την επανάστασή του. Δεν έχει μάθει έτσι. Δυστυχώς. Όλα αυτά τα χρόνια τον έμαθα να ζει σε καταστάσεις μαρθακότητας, σε καταστάσεις πώς μπορώ να αποφύγω τις ευθύνες, πώς μπορώ να αποφύγω τα βάρη, πώς μπορώ να αποφύγω να βοηθήσω τον συνάνθρωπο, πώς θα βγω στον τηλεμαραθώνιο να δώσω 10 ευρώ και να φανεί το όνομά μου να περνάει κάτω από σαν τρέιλερ και να βγω μεθαύριο και να πω «Να, είδες», ή να το γράψω στο βίντεο και να το δείχνω στους συγγενείς και φίλους. Μια πλασματική αλληλεγγύη υπήρχε. Ένα πλασματικό ενδιαφέρον για τον συνάνθρωπο, ένα πλασματικό ενδιαφέρον για όλα. Λοιπόν, πώς μπορείς να έχεις απέτηση από αυτόν τον άνθρωπο να βγει και να κάνει επανάστασή του. Δεν θα την κάνει. Δεν πρόκειται να την κάνει. Όσο χαμηλά και να το ρίξεις, όσο και να το πατήσεις, όσο και να το λιώσεις. Θα κάθεται μπροστά από την τηλεόραση και θα λέει «Να, τώρα θα έρθει η ανάπτυξη, θα μου δώσουν 300 ευρώ και θα καταφέρω, θα περάσω, θα ζήσω». Γι' αυτό είσαι ρε φίλε. Και να ζεις με ξεροκόμματα, να ζεις με ψίχουλα, να προσπαθείς να επιβιώσεις από τι. Από αυτά που σου πετάνε εκμεταλλευόμενοι τη δική σου ζωή, το δικό σου μόχθο, το δικό σου κόπο, τη δική σου δουλειά. Εντάξει. Τα λέω, τα λέμε κάποιοι. Η ουσία είναι όμως την κάνουμε εμείς οι ίδιοι. Έχουμε υποταχθεί και εμείς οι ίδιοι. Έχουμε βγει και λέμε πολλά, φωνάζουμε, αλλά από πράξη τίποτα. Οπότε βάζω και τον εαυτό μου μέσα σε όλη αυτή τη διαδικασία. Απαξιώνω και τον εαυτό μου τον ίδιο. Και δεν ξέρω τι άλλο να πω. Δεν ξέρω, ειλικρινά είμαι τόσο απογοητευμένος που... Πού? Αυτά.